Γιάννης Πάσχος. Καθώς ξεπροβάλλει η άνοιξη. Καθώς ξεπροβάλλει η άνοιξη, έχω δύο υποθέσεις να τακτοποιήσω. Πρώτον, τα νέα βλαστάρια των δέντρων και κυρίως της μουριάς, και δεύτερον, να περιποιηθώ τα κλονάρια και τα άνθη της κουτσουπιάς. Η μουριά με ενδιαφέρει, γιατί ισκιοπαχή και ελαφρύ κρατά το καλοκαίρι και καρπούς όμορφους κάνει, ζηλευτούς από ανθρώπους και ζωντανά. Η κουτσουπιά όμως με ενδιαφέρει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, γιατί είναι το σημείο συνάντησής μου με τον Ιούδα. Προσπαθώ ολοχρονής να είναι όσο γίνεται καλύτερα λουλουδιασμένη την κατάλληλη στιγμή και τα κλονάρια της να είναι γερά, λία και ζωντανά, έτοιμα το βάρος και τους σπασμούς του μετανοήσαντος σώματος να αντέξουν. Αφού έχω ολοκληρώσει όλες τις εργασίες, δηλαδή ξεβοτάνιασμα της ρίζας, καθάρισμα και κόψιμο των ξερών κλαδιών, άσπρισμα του κορμού και άνοιγμα του μονοπατιού που οδηγεί στο δέντρο, κάθομαι και τον περιμένω πλέκοντας τη θηλιά. Περιμένω ξάγρυπνος μέρα και νύχτα μέχρι τη Μεγάλη Πέμπτη, ως ώστε ο Ιούδας να φανεί. Κάθε φορά τον ακούω από μακριά να έρχεται και να πλησιάζει αγκομαχώντας. Λισομανά, οδύρεται και καταργέται τον εαυτό του. Ακούω να φιλητά και ημωγές, καθώς σκίζεται μέσα στα βάτα και στα αγριόχορτα. Μυρίζω το αίμα από τα ματωμένα του πόδια, τη βαριά αναπνοή και τη στάλη του υδρότα. Έρχεται, λέω. Τη δικά μου κουτσουπιά προτίμησε και φέτος. Μόλις φτάνει σε κακή κατάσταση, στέκεται για λίγο όρθιος εμπρός μου και με υποδεικνύει το κλονάρι που επιθυμεί να κρεμαστεί. Του δίνω τη θηλιά, την περνά στο λαιμό, γυρνά το βλέμμα του προς τον ουρανό, κάτι ψελίζει και ρίχνεται στο κενό. Το σώμα του μετέωρο συσπάται και σταδιακά παραδίδεται σε πλήρη ακινησία. Τότε μαζεύω το σκοινί, χαλαρώνω τη θηλιά και αποκαθιλώνω το ταλαιπωρημένο σώμα στη ρίζα του δέντρου. 3 μέρες το μυρολογώ. Μετά το αποχωρίζουμε. Συμφιλιωμένος με τύψεις και ενοχές, φορώντας ωραίο λευκό λινό πουκάμισο και κρατώντας μια κάτασπρη λαμπάδα, περιδιαβαίνω τα εκκλησάκια το βράδυ της Ανάστασης. Αν και θα το ήθελα, γραβάτα δεν φορώ. Δεν μπορώ. Με εμποδίζει το μελανό σημάδι τριγύρω στο λαιμό.